Αυτό το οποίο σήμερα είχα αποφασίσει να σας κάνω σαν θέμα, να σας αναπτύξω σαν θέμα, είναι ότι ουσιαστικά τα πάντα προέρχονται από το πώς λειτουργούμε την αγάπη μας. Πώς λειτουργούμε μέσα στην καθημερινότητά μας, στις σχέσεις μας, στον ίδιο μας τον εαυτό, την αγάπη. Ουσιαστικά τα πάντα προέρχονται από εκεί. Η αρχή των πάντων είναι η αγάπη. Η αρχή των πάντων είναι ο Θεός. Η αρχή των πάντων, αυτό φαίνεται ακόμα και στην Αποκάλυψη. Εάν πάρετε την Αποκάλυψη και διαβάσετε την Αποκάλυψη, θα δείτε τελικά ότι ο Πατέρας Θεός, ο Δημιουργός των πάντων, είναι η αρχή των πάντων και είναι μέσα στα πάντα και άρχη. Ο Χριστός είχε πει ότι τίποτα δεν γίνεται χωρίς να είναι θέλημα Θεού και τίποτα δεν μπορεί να κάνει ο άνθρωπος αν δεν το επιτρέψει ο Θεός. Ακόμα λέει και μία τρίχα από τα μαλλιά της κεφαλής μας δεν μπορούμε να κάνουμε μαύρη ή άσπρη αν δεν είναι θέλημα Θεού. Πολλές φορές είχα αναρωτηθεί στη ζωή μου, τελικά όλα αυτά που ζούμε πάνω στον πλανήτη Γη, ως άνθρωποι κατ' εικόνα και ομοίωσή του πλασμένοι, είναι τελικά από εκείνον? Είναι ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών Πατέρας Θεός? Και πώς γίνεται τελικά να εκφράζουμε αδικίες, φόνους, κλοπές και όλα αυτά τα δυσάρεστα και αρνητικά συναισθήματα και πράξεις και έργα? Μέσα από την προσπάθειά μου να κατανοήσω βαθύτερα όλα αυτά τα οποία μας συμβαίνουν σαν ανθρωπότητα πάνω στη γη και τη σχέση μας που έχουμε με το Θεό και την καταγωγή μας που ουσιαστικά έχουμε από τον Πατέρα τον ουράνιο, που είναι αγάπη και που είναι τελειότητα. Τελικά καταλήγω μέσα από όλες μου αυτές τις συνειδητοποιήσεις πάνω στη γη να καταλάβω αυτό που θέλω να σας επικοινωνήσω σήμερα, αυτό που θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Καταλήγω τελικά να κατανοώ βαθιά ότι η αγάπη είναι η αρχή των πάντων όντως και η αγάπη κρύβεται πίσω από όλες μας τις εκφράσεις και τις εκδηλώσεις, ακόμα και τις αρνητικές εκφράσεις και εκδηλώσεις μας. Είναι η αγάπη, κρύβεται η αγάπη. Ακόμα και πίσω από τους φόβους μας κρύβεται η αγάπη. Ακόμα πίσω από το μίσος μας ή πίσω από τη διάθεσή μας να εκδικηθούμε ή πίσω από το φθόνο μας, από τη ζήλια μας ή το οτιδήποτε αρνητικό και δυσάρεστο, κρύβεται η αγάπη. Η αγάπη όμως, ποια αγάπη? Όχι η τέλεια αγάπη, όχι η θεία αγάπη, όχι η ολοκληρωμένη καθολική αγάπη, απρόσωπη ή ανιδιοτελής αγάπη, αλλά η αγάπη που περιορίζεται, η περιορισμένη αγάπη. Η περιορισμένη αγάπη που περιορίζεται όχι μόνο σε ποιότητα, αλλά και σε εύρος. Η αγάπη εκείνη που δεν είναι η κατεύθυνσή της προς όλες τις κατευθύνσεις, η ακτίνα δράσης της δεν είναι 360 μοίρες, όπως είναι ας πούμε ο ήλιος που λάμπει σφαιρικά και σε όλες τις κατευθύνσεις, αλλά είναι μία εστιασμένη αγάπη, περιορισμένη αγάπη και σε εύρος και σε κατεύθυνση, αλλά και σε ποιότητα. Όμως πίσω από όλα κρύβεται η αγάπη. Αγάπη για τον εαυτό μας, αγάπη για το παιδί μας, αγάπη για τον σύντροφό μας, αγάπη για κάποιον άλλον που μπορεί να μην είναι ο σύντροφός μας και να είναι ο σύντροφος μιας άλλης γυναίκας, αγάπη για την χώρα μας και σε σχέση με μια άλλη χώρα που δεν αγαπάμε μπορεί να υπάρξει
να υπάρξουν επιπλοκές στις σχέσεις μας, γιατί τα συμφέροντα τα δικά μας συγκρούονται με τα συμφέροντα της άλλης χώρας. Άρα λοιπόν, όταν η αγάπη περιορίζεται σε εύρος και ποιότητα, παράγονται πάντοτε δυσάρεστα, ατελή έργα. Σκέψεις, λόγους, πράξεις, εκδηλώσεις, συμπεριφορές που δεν φέρουν την τελειότητα. Είναι ατελή και πάντοτε είναι καταστροφικά και δημιουργούν προβλήματα στην αρμονία, στην ισορροπία της ολότητας του ανθρώπου. Αυτή λοιπόν η μεγάλη εκπαίδευση του ανθρώπου πάνω στη γη είναι να μπορέσει να κατανοήσει ότι ο άνθρωπος που είναι κατ' εικόνα και ομοίωση Θεού εκπαιδεύεται στο να εκφράσει αυτή την πανσυμπατική, πανανθρώπινη, καθολική, απρόσωπη, ανιδιοτελή αγάπη. Και εκπαιδεύεται και θα εκπαιδεύεται και μέσα από την εκπαίδευσή του, ζώντας πάνω στη γη της διτότητας, της μερικότητας, γιατί μέσα από την διτότητα και την μερικότητα μπορούμε να ανακαλύψουμε τελικά την αλήθεια για τον Θεό, την αλήθεια για τον εαυτό μας, την αλήθεια για όλους μας και την ολότητα άνθρωπος για τη ζωή πάνω στη γη. Μέχρι τότε αυτό είναι το ταξίδι. Το ταξίδι της εκπαίδευσής μας, ως μερικότητες, ως ατομικότητες, ως όπου φτάνει το εύρος της αγάπης μας, όπου φτάνει η χωρητικότητα της καρδιάς μας που δεν είναι άπειρη, που δεν είναι ολοκληρωτική, που δεν είναι καθολική, που δεν είναι πανσυμπαντική και πανανθρώπινη. Όταν μέσα στην καρδιά μας ο χώρος περιορίζεται και η αγάπη περιορίζεται. Αυτό λοιπόν είναι το μεγάλο μας ταξίδι πάνω σε αυτή τη γη. Πλανόμαστε γύρω από τον ήλιο. Η γη πλανάται γύρω από τον ήλιο, που συμβολίζει για μένα την αλήθεια μας. Περιπλανόμαστε λοιπόν γύρω από την αλήθεια μας και γύρω από την αλήθεια του Θεού, που είναι μία. Ο εαυτός Θεός που υπάρχει μέσα μας, το κατ' εικόνα και ομοίωση που υπάρχει μέσα μας, προσπαθούμε να το ανακαλύψουμε, προσπαθούμε να το βρούμε, προσπαθούμε να το δούμε. Μέσα από όλες τις αρνητικές πράξεις και μέσα από όλες τις θετικές επίσης πράξεις μπορούμε να ανακαλύψουμε την αλήθεια μας. Το σκοτάδι είναι αυτό που μπορεί να δείξει τον ήλιο, που μπορεί να αναδείξει το φως. Και το φως είναι αυτό που μπορεί να καλύψει το σκοτάδι. Όλα τα συναισθήματα τα οποία απορρέουν από μία περιορισμένη ατελή αγάπη είναι ουσιαστικά έχουν βάση τον φόβο. Ο Χριστός λοιπόν είχε πει ότι ο φόβος δεν υπάρχει μέσα στην αγάπη και η τέλεια αγάπη έξω βάλει τον φόβο. Άρα λοιπόν μιλούσε για τέλεια αγάπη. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει και ατελής αγάπη. Άρα ποια είναι η ατελής αγάπη? Είναι η αγάπη εκείνη που περιορίζεται σε εύρος, που περιορίζεται σε κατεύθυνση και που περιορίζεται και σε ποιότητα. Και θα μου πείτε ότι υπάρχει διαφορετικότητα στην ποιότητα της αγάπης. Δεν είναι αγάπη μία αγάπη, αγαπώ. Όχι, δεν είναι έτσι. Υπάρχει μία χωρητικότητα μέσα στην καρδιά μας για την αγάπη. Άλλος δίνει πολύ αγάπη, άλλος δίνει λίγη αγάπη. Άλλος έχει ένα κουβαδάκι αγάπη, άλλος έχει το νιαγάρα της αγάπης μέσα του. Έχει μια θάλασσα αγάπη. Αυτό λοιπόν που βλέπω τελικά είναι ότι οι άνθρωποι που έχουν πολύ μεγάλη αγάπη μέσα τους
δεν είναι εύκολο να γίνουν κατανοητοί και αποδεκτοί από όλους εκείνους που δεν έχουν τόσο πολύ μεγάλη αγάπη μέσα στην καρδιά τους και μέσα στην ψυχή τους. Τις περισσότερες φορές, όπως έλεγε και ο δάσκαλός μου, εάν δώσεις αγάπη εκεί που είναι η χωρητικότητα του άλλου μόνο ένα κουβαδάκι αγάπης, θα την χύσει την αγάπη σου. Δεν θα την αντέξει, δεν θα τη χωρέσει. Και οι περισσότεροι άνθρωποι λοιπόν που έχουν συνηθίσει να νιώθουν για αγάπη το κουβαδάκι που έχουν μέσα τους, όταν βλέπουν εσύ ότι εκφράζεις μια περισσότερη σε εύρος αγάπη, νιώθουν ότι κάτι άλλο παίζει πίσω από αυτήν την αγάπη, κάποιο άλλο όφελος, κάποιο άλλο συμφέρον έχεις για να την δείχνεις τόσο πολύ μεγάλη αγάπη. Κάτι που ουσιαστικά θέλεις να κερδίσεις. Σίγουρα όλοι θέλουμε να κερδίσουμε. Άλλος θέλει να κερδίσει για τον εαυτό του, άλλος θέλει να κερδίσει για την οικογένειά του, άλλος θέλει να κερδίσει για την πόλη του, για τη χώρα του, άλλος θέλει να κερδίσει για όλη την ανθρωπότητα, για την ολότητα του ανθρώπου. Αυτοί που έχουν καταλάβει ότι η αγάπη τους πρέπει να προσφέρεται για την ολότητα του ανθρώπου, είναι και οι πιο συνειδητοί, πιο συνειδητοποιημένοι σε ό,τι περνάνε και θέλουν να το εκφράσουν και το θεωρούν και καθήκον και υποχρέωσή τους να λειτουργήσουν με αυτόν τον τρόπο, να αφήσουν στην άκρη όλα τα υπόλοιπα που μπορεί να τους ευχαριστούν για να κάνουν για τον εαυτό τους, μόνο για την ατομικότητά τους, και ασχολούνται με όλο τους το είναι και με όλη τους την ενέργεια να μπορέσουν να κατανοήσουν βαθύτερα και να μπορέσουν να διαδώσουν αυτό το οποίο κατανοούν και συνειδητοποιούν στον άνθρωπο, στην ολότητα του ανθρώπου, και να αφήσουν πίσω τους έτσι μία φωτεινή δόνηση, μία φωτεινή ουρά, φεύγοντας από το πέρασμά τους πάνω στη γη, να αφήσουν το φως τους. Και το έχουν κάνει πολύ, πάρα πολύ, και είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό που έχουν κάνει πάρα πολλά πνεύματα πάνω στη γη και μας έχουν αφήσει αυτή τη φωτεινή άβρα τους και αυτή τη το φωτεινό πέρασμά τους. Εκ της καρδίας, έλεγε ο Χριστός, προέρχονται πολλές αρνητικές καταστάσεις. Αυτό λοιπόν με προβλημάτιζε που είπε ο Χριστός, ότι από την καρδιά, από το καρδιακό κέντρο που είναι η αγάπη, είναι το καρδιακό κέντρο που εκεί πρέπει να εκφράζεται, από εκεί πρέπει να εκφράζεται η αγάπη. Και λέει, πώς είναι δυνατόν από το καρδιακό που είναι η έκφραση της αγάπης να εκφράζονται όλες αυτές οι αρνητικές καταστάσεις? Εδώ λοιπόν θέλω να σας πω ότι τα ενεργειακά μας κέντρα, όλα ενεργητικά ή παθητικά, καταλήγουν στο κέντρο το καρδιακό, στο κεντρικό ουσιαστικά ενεργειακό μας κέντρο, που είναι το κέντρο της αγάπης. Εάν, έλεγε ο Χριστός, ξεχυλίζει από την καρδιά σου θησαυρός, από ό,τι περισσεύει μάλλον από την καρδιά σου, ξεχυλίζει από την καρδιά σου, αυτό και εκφράζεις, αυτό και πράττεις, αυτό και εφαρμόζεις. Ό,τι λοιπόν βγαίνει και ξεχυλίζει από την καρδιά σου, αυτό και εκφράζεις, αυτό και κάνεις, αυτό και λες. Και λέει λοιπόν σε ένα άλλο σημείο, εκτός του ότι εκ του περισσεύματος καρδίας τα χείλη λαλούν, λέει ότι εκ της καρδίας τα δε, λέει, εκπορευόμενα εκ του στόματος, εκ της καρδίας εξέρχεται, κακίνα κινεί τον άνθρωπο και αυτά μολύνουν τον άνθρωπο. Εκ της καρδίας γάρ, λέει, εξέρχονται
διαλογισμοί πονηροί, φόνοι, μοιχείε, πορνείε, κλοπέ, ψευδομαρτυρίε, βλασφημίε. Και αυτά, λέει, μολύνουν τον άνθρωπο. Αυτά λοιπόν όλα που αναφέρει έχουν να κάνουν με τα ενεργειακά μας κέντρα, όπως οι φόνοι, οι μοιχείες, οι πορνείες. Οι μοιχείες και πορνείες είναι γενετήσιο κέντρο, πρώτο κέντρο, έβδομο κέντρο, άλλοι το λένε έβδομο, άλλοι το λένε πρώτο κέντρο. Ψευδομαρτυρίες, το κέντρο του λόγου, το πέμπτο κέντρο ή το τρίτο κέντρο, αν το πάρουμε από πάνω προς τα κάτω. Βλασφημίες, πάλι, κέντρο του λόγου. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα οποία τα εντοπίζω και τα έμεσα θεωρώ ότι μίλησε για τα ενεργειακά μας κέντρα με αυτόν τον τρόπο, ουσιαστικά όλα αυτά προέρχονται από την ατελή περιορισμένη μας αγάπη. Και όταν η αγάπη εκεί εκπαιδευόμαστε να μετουσιώσουμε μέσα στην τέλεια αγάπη, τη θεία αγάπη, την ολοκληρωμένη αγάπη, να μετουσιώσουμε όλα αυτά τα κενά που έχουμε ουσιαστικά, όλες αυτές τις ατέλειες που φέρουμε, που λέμε, και που ουσιαστικά είναι η ανοριμότητά μας πάνω στο να εκφράζουμε τη θεότητά μας, να εκφράζουμε τον εαυτό Θεό που φέρουμε μέσα μας. Αυτό είναι λοιπόν το κύριο, ουσιαστικά ο κύριος προορισμός του ανθρώπου πάνω στη γη. Και εδώ λοιπόν θέλω να σας πω ότι, να σας διαβάσω λίγο από αυτό που έχω γράψει πάνω σε όλο αυτό που έχω συλλάβει, ότι ο Θεός δημιούργησε τις υλικές δημιουργίες, εκτός από τις πνευματικές του δημιουργίες, γιατί υπάρχουν και άλλες δημιουργίες εκτός από αυτές που βλέπουμε, τις υλικές, που, όπως είναι η γη, που πρόβαλε τον εαυτό του μέσα σε αυτές τις υλικές δημιουργίες και πάνω στη γη τον πρόβαλε μέσα από τον άνθρωπο. Τον έκανε κατ' εικόνα και ομοίωση. Ήτανε δηλαδή η οντότητα εκείνη, το όν εκείνο, το οποίο ουσιαστικά ήταν προορισμένο να είναι κατ' εικόνα και ομοίωσή του, να τον εκφράζει, να είναι η εικόνα του πάνω στη γη. Ο Θεός είναι αγάπη και η εκπαίδευση λοιπόν του ανθρώπου πάνω στη γη, της διτότητας και της πολλαπλότητας και της μερικότητας, είναι να είναι Θεός αγάπη. Να λειτουργεί λοιπόν τη θεότητά του. Έχει δημιουργηθεί να εκφράζει την θεία αγάπη στο υλικό πεδίο. Την αγάπη εκείνη που ενώνει τα πάντα, που συνειδητοποιεί ότι τα όλα είναι ένα. Ότι ο άνθρωπος είναι ένας. Δεν είναι οι πολλαπλότητες των μορφών που βλέπουμε. Είναι ένα. Είναι μια ολότητα. Και η αγάπη του πρέπει να είναι καθολική και απεριόριστη, πανανθρώπινη, πανσυμπαντική, χωρίς να θέτει όρους ή όρια, όπως του Θεού. Όμως πρέπει να θέτει τις αρχές της αγάπης, της ελευθερίας, της δικαιοσύνης της αγάπης, της ειρήνης. Η αγάπη μας λοιπόν πρέπει να είναι τέλεια και άπειρη όπως είναι του Θεού, για να μπορεί να μετουσιώνει από μέσα μας τις αρνητικές ενέργειες και να εκφράζεται μόνο θεία αγάπη από την καρδιά μας, από το καρδιακό μας κέντρο. Όταν περιορίζουμε την αγάπη μας, τότε τα έργα μας είναι περιορισμένα, είναι ατελή και τις περισσότερες φορές καταστροφικά. Τότε από την καρδιά μας βγάζουμε αρνητικές ενέργειες που μας οθούν να τις εκφράζουμε και βέβαια ό,τι απορρέει από τον περιορισμό της αγάπης, από την περιορισμένη αγάπη, είναι ατελές και καταστροφικό. Ο άνθρωπος εκπαιδεύεται στην θεότητά του και μέχρι να φτάσει να αγαπά τα πάντα με θεία αγάπη, θα εκφράζει ατελή αγάπη. Θα εκφράζει την περιορισμένη αγάπη.
θα εκφράζει λοιπόν την αγάπη εκείνη που έχει διαφορετικά είδη και διαφορετικές ποιότητες και επίπεδα. Τα διαφορετικά είδη αγάπης διαμορφώνονται ανάλογα με τις σχέσεις που έχει με τους άλλους ανθρώπους. Άλλο είναι το είδος της αγάπης της μάνας προς το παιδί του, άλλο το είδος της αγάπης από φίλο προς φίλο, από τον άντρα στη γυναίκα του, από την αγάπη για τους γονείς μας, για τους συναδέλφους μας, για τους συνεργάτες μας και για όλο τον κόσμο. Ανάλογα λοιπόν με τη σχέση που έχουμε με κάποιους άλλους ανθρώπους, έχουμε και ένα διαφορετικό είδος αγάπης που αναπτύσσουμε. Η ποιότητα της αγάπης εξαρτάται από τη χωρητικότητα της καρδιάς μας. Πόσο τέλεια αγάπη μπορεί να δείχνουμε ως γονείς, ως σύντροφοι, ως φίλοι, ως συνεργάτες, ως επαγγελματίες, ως πατριώτες, ως κάτοικοι πάνω σε αυτή τη γη και νιώθουμε ότι αυτό είναι το σπίτι μας. Υπάρχουν λοιπόν αυτά τα είδη αγάπης, όπως σας είπα, που πρέπει να τα αναπτύξουμε, να μπορούμε να ολοκληρώνουμε την ποιότητά τους, όλα αυτά τα είδη της αγάπης. Και εδώ θέλω να σας πω ότι οτιδήποτε απορρέει από τον περιορισμό της αγάπης μας, είτε είναι αρνητικό, αλλά είτε είναι θετικό συναίσθημα, θετικό ή αρνητικό πράξη, λόγος, έργο, σκέψη, ουσιαστικά όποια λειτουργία βγαίνει από τα ενεργειακά μας κέντρα που δεν είναι τέλεια, απορρέει από την περιορισμένη αγάπη με την οποία τα λειτουργούμε. Γι' αυτό ο μέγας λειτουργός των κέντρων μας, του ναού της ψυχής μας, των δυνάμεων ικανοτήτων μας πρέπει να είναι ο δάσκαλος της αγάπης. Αυτός που δίδαξε τέλεια την αγάπη και την φανέρωσε και την κατέδειξε στην πράξη μέσα από το έργο του και μέσα από τη διδασκαλία του, του Ιησού Χριστού, του Θείου Λόγου, του τέλειου Θείου Λόγου αγάπης. Αυτός λοιπόν μας εκπαιδεύει και μπορεί να μας οδηγήσει στο να εκφράσουμε μέσα από την ένωσή μας μαζί του, μέσα από τον συντονισμό μας μαζί του, να μπορούμε να λαμβάνουμε την καθοδήγηση εκείνη για να οδηγηθούμε στην τέλεια αγάπη, την ανιδιοτελή και την καθολική αγάπη, όπως εκείνος ήρθε και την κατέδειξε, τη θεϊκή αγάπη. Τα κίνητρά μας σε ό,τι κάνουμε πρέπει να είναι η τέλεια θεία αγάπη, όχι η περιορισμένη αγάπη, για να είναι τέλεια και τα έργα μας. Και πολλές φορές καθόμουν και σκεφτόμουν γιατί άραγε ο Θεός έκανε τη δημιουργία του. Είναι δυνατόν ο Θεός να έκανε τη δημιουργία του για κάποια δική του ιδιοτέλεια ή να μπήκε στη διαδικασία να θελήσει να αποκτήσει κάτι, αφού εκείνος τα δημιούργησε όλα. Εμείς γιατί λοιπόν το κάνουμε αυτό, γιατί θέλουμε τις ιδιοκτησίες, γιατί κάνουμε ό,τι κάνουμε για να αποκτήσουμε κάτι εμείς, μόνο εμείς? Γιατί ζούμε σε έναν κόσμο που έχει περιορισμένη αγάπη και προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε για το συμφέρον το δικό μας το ατομικό, γιατί κανένας δεν θα κάνει τίποτα για μας. Όμως δεν λειτουργούν έτσι τα πράγματα. Ο Θεός καλύπτει με τη θεία του πρόνοια, με τη θεία του μέριμνα, με τη θεία του φροντίδα όλους τους ανθρώπους, όλα τα δημιουργήματά του. Δεν αφήνει κανέναν. Αυτό που έχει σημασία για να νιώθουμε ασφαλείς δεν είναι ούτε οι ιδιοκτησίες, ούτε τα χρήματα που μπορεί να έχουν στο λογαριασμό μας. Αυτό που πραγματικά θα μας κάνει να νιώθουμε ασφαλείς είναι η αγάπη του Θεού για μας και η προστασία του και η δύναμη του και η ενέργειά του η θεϊκή που μετουσιώνει τα πάντα και μας βοηθάει να είμαστε υγιείς, να είμαστε
ψυχικά, πνευματικά και σωματικά ακέραιοι και υγιείς και μας καλύπτει, μας δίνει δυνάμεις, ενέργεια, έμπνευση, καθοδήγηση, δημιουργικότητα, εργατικότητα, μας δίνει σκοπό και προορισμό για να είμαστε χρήσιμοι μέσα στην κοινωνία μας και μας βοηθάει να έχουμε τα πάντα. Δεν μας λείπει τίποτα, δεν μπορεί να μας λείψει τίποτα ποτέ. Όποτε το χρειαστούμε θα το έχουμε. Πολλές φορές μπορεί να εκπαιδευόμαστε σε καταστάσεις ανέχειας, σε καταστάσεις δυσάρεστες, δύσκολες οικονομικά. Ποτέ όμως δεν θα μας αφήσει να εξαθλιωθούμε, εάν δεν το κάνουμε εμείς για τον εαυτό μας βασικά πρώτα, δηλαδή να σταματήσουμε να λειτουργούμε με την ροή της αγάπης, της εργατικότητας, που είναι ο ζήλος, που είναι η διάθεση για χρησιμότητα, για να είμαστε χρήσιμοι μέσα στην κοινωνία μας, της δημιουργικότητάς μας, το να είμαστε τίμοι, το να μην περιμένουμε από όλους τους άλλους, να μην τεμπελιάζουμε και περιμένουμε από όλους τους άλλους να μας δώσουν να φάμε ή από το Θεό να μας στείλει με κάποιο τρόπο, εξωγήινο τρόπο, κάποια πράγματα. Πρέπει να ενεργοποιούμε τις δυνάμεις και ικανότητές μας για να μπορούμε μέσα από τη ροή, χρησιμοποιώντας τη ροή του φωτός, τη ροή της αγάπης του Θεού, τη ροή των δυνάμεων του Θεού που είναι διαθέσιμες για μας, να οδηγούμαστε τελικά στην αυθονία μας, να οδηγούμαστε στην κατάσταση εκείνη που δεν θα μας λείπει τίποτα. Όμως και μέσα από την ανέχεια πολλές φορές παίρνουμε πολύ μεγάλα μαθήματα που σε άλλες περιπτώσεις και σε άλλες συνθήκες δεν θα μπορούσαμε να τα πάρουμε ποτέ. Βλέπουμε πολλά πράγματα για μας, αναγνωρίζουμε πολλά πράγματα μέσα μας, βλέπουμε πράγματα για τους γύρω μας, για τις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους, για το πώς εκείνοι τελικά πόσο μας αγαπάνε, πόσο θα μας είναι δίπλα μας να μας υποστηρίξουν, πόσο τελικά ανιδιοτελείς είναι οι σχέσεις μας μαζί τους και των ίδιων προς εμάς. Μαθαίνουμε πάρα πολλά πράγματα, αναπτύσσουμε δυνάμεις, ικανότητες, βλέπουμε σε τι επίπεδο βρίσκεται η ηθική, οι αρχές μας, οι αρχές της αγάπης, οι αρχές της ηθικής μας, της δικαιοσύνης μέσα μας, πόσο τίμοι είμαστε τελικά. Πολλά πράγματα περνάμε, δίνουμε εξετάσεις σε φάσεις ανέχειας και τελικά πόσο ουσιαστικοί είμαστε πάνω σε αυτή τη γη. Τι είναι αυτό, γιατί κάνουμε ό,τι κάνουμε, τι είναι αυτό που μας οθεί και μας κινητοποιεί τελικά για να κάνουμε ό,τι κάνουμε. Και όλα αυτά είναι μαθήματα που παίρνουμε βάσει της Θείας Νομοτέλειας. Γιατί ήρθαμε για να εκπαιδευτούμε και να γίνουμε θεοί. Να γίνουμε θεοί που να νιώθουμε ότι δεν έχουμε τίποτα ανάγκη υλικό. Αλλά αυτό που βγαίνει μέσα από το είναι μας, από την ποιότητα την ίδια της ουσίας μας, είναι η ανάγκη, αν θέλετε σε εισαγωγικά να το βάλετε, είναι το να επιθυμούμε την αρμονία, την ισορροπία, την ευτυχία, τη χαρά, τη δημιουργικότητα, την ουσία, την τελειότητα, την υγεία, την ευημερία, το να είμαστε ουσιαστικοί και να μην είμαστε άνθρωποι της επιφάνειας, αλλά να βλέπουμε βαθύτερα πίσω από τις καταστάσεις, πίσω από τα φαινόμενα και πίσω από τις βιτρίνες. Να βλέπουμε την ουσία και μέσα μας και στους γύρω μας. Αυτό λοιπόν που θέλω να σας πω επίσης σε αυτό είναι ότι περισσότεροι άνθρωποι όταν έχουμε μία σχέση και είμαστε δυσαρεστημένοι από αυτή τη σχέση που έχουμε, πολλές φορές θέλουμε να ξεκόψουμε εντελώς από τον άνθρωπο με τον οποίο έχουμε αυτή τη δυσάρεστη σχέση. Θέλουμε να βάλουμε μέσα στο μυαλό μας όλα τα αρνητικά που έχει αυτός ο άνθρωπος
να πρωτοστατούν και να κυριαρχούν μέσα στο νου μας και μέσα στην ψυχή μας και μέσα στην καρδιά μας, και έχουμε πάντα την τάση να του βάζουμε χ, να τον κάνουμε delete, να τον αποκλείουμε εντελώς από την ζωή μας. Αυτό όμως που ουσιαστικά είναι το καλύτερο για να μπορούμε να ελευθερωθούμε από μία σχέση, δυσάρεστη σχέση για μας, είναι να αλλάξουμε εμείς την ποιότητα και το είδος της αγάπης με την οποία εκφράζουμε στον συγκεκριμένο άνθρωπο. Και όταν αλλάξουμε το είδος της αγάπης που τον αγαπάμε, αλλάζει και το είδος της σχέσης που έχουμε μαζί του. Και από σχέση φιλική μπορεί να πάει σε σχέση αδελφική, σε σχέση που είναι μία σχέση που δεν ζητά τα εαυτής, μία σχέση που δεν περιμένει, δεν προσδοκά τίποτα από τον άλλον, μία πολύ αγνή σχέση. Και όταν έχεις αυτή την αγνή σχέση που δεν ζητάει τίποτα, που δεν προσδιορίζει τι είναι ο άλλος για σένα, τότε απαλλάσσεσαι, απελευθερώνεσαι και απελευθερώνεις και τον άλλον. Και ενώ αλλάζει σχέση και απελευθερώνεσαι, δεν υπάρχει τίποτα που να σε κρατάει πίσω και να σε καθυλώνει και να σε τραβάει κάτω και να σε στεναχωρεί και να σε πικραίνει και να σε βαραίνει ουσιαστικά στη ζωή σου. Αυτό είναι λοιπόν, θεωρώ, η αλλαγή της αγάπης, της περιορισμένης αγάπης σε ένα είδος και ίσως και σε ποσότητα, στο να το αλλάζεις λοιπόν και να το διευρύνεις και να το κάνεις πιο τέλειο και πιο θεϊκό, το είδος της αγάπης με τον οποίο τον αγαπάς τον άλλον, και τον αφήνεις να εξελιχθεί έτσι όπως εκείνος πιστεύει πως είναι το καλύτερο για εκείνον, έτσι όπως έχει ανάγκη να εξελιχθεί, έτσι όπως είναι διαμορφωμένος ο ίδιος μέσα του και μπορεί να εξελιχθεί, αν νιώθεις ότι δεν μπορείς να εξελιχθείς μαζί του. Προχωράμε λοιπόν σε κάτι τελευταίο που θέλω να σας πω, ότι πολλές φορές σκεφτόμουν και έλεγα, άραγε γιατί όλοι αυτοί οι φωτισμένοι άνθρωποι που έρχονται πάνω στη γη και μιλάνε για αγάπη πανσυμπατική, για αγάπη, αληθινή αγάπη, ουσιαστική αγάπη, έχουν πολεμηθεί τόσο πολύ και έχουν αντιδράσει απέναντι στους τόσο πολλοί άνθρωποι, όπως το Χριστό, βέβαια η ενσάρκωση του Θείου Λόγου, που σταυρώθηκε τελικά ως ο χειρότερος εγκληματίας, σαν να έκανε το χειρότερο έγκλημα, σταυρώθηκε πάνω στο σταυρό. Λοιπόν, και καταλήγω λοιπόν ότι πάνω σε αυτή τη γη της διτότητας και της πολλαπλότητας και της μερικότητας, η πλειοψηφία των ανθρώπων λειτουργούν με μερικότητα αγάπης, με περιορισμένη αγάπη. Είναι μερικότητες, είναι ατομικότητες. Η πλειοψηφία λοιπόν των ανθρώπων δεν έχουν μέσα τους, μέσα στην ψυχή τους, μέσα στην καρδιά τους αυτή την απειρότητα της αγάπης, της θείας αγάπης. Οπότε η πλειοψηφία είναι μερικότητες. Η πλειοψηφία είναι μερικότητες που δεν καταλαβαίνουν, που δεν μπορούν να δεχτούν, να χωρέσουν και το εξωθούν, το αποβάλουν από μέσα τους το τέλειο, την τέλεια αγάπη. Γι' αυτό και αποβάλλουν όλους αυτούς που μιλάνε για τέλεια αγάπη, για πανανθρώπινη, για συμπαντική αγάπη, της ολότητας του ανθρώπου αγάπη. Γιατί τα συγκρουόμενα συμφέροντα, γιατί οι μερικότητες δεν χωρούν τις ολότητες, οπότε τις μάχονται και θέλουν να τις αποβάλουν και τις αποβάλουν τελικά. Γι' αυτό τις περισσότερες φορές εκείνος που προσπαθεί να πρεσβεύσει με την πράξη, στην καθημερινότητά του αυτήν την αγάπη, την πανσυμπαντική, την τέλεια αγάπη, και θα λιδωρηθεί
και θα τον ειρωνευτούν και θα τον αποβάλουν και δεν θα τον θέλουν και μπορεί να του κάνουν και κακό πολλές φορές. Σε όλα τα επίπεδα. Μέχρι λοιπόν να οριμάσει η ανθρωπότητα και να καταλάβει ποιος είναι ο προορισμός της και γιατί ζει πάνω σε αυτή τη γη και γιατί εκπαιδεύεται, θα συνεχίσει να συγκρούεται και να ρίχνει τις ευθύνες της αποτυχίας ο ένας στον άλλον, αλλά σιγά σιγά γίνεται το ξεκαθάρισμα, γίνονται πολλές καταστάσεις, λόγω του έχουμε μπει σε μια νέα κοσμική περίοδο πάνω στη γη, την κοσμική περίοδο του υδροχώου, της διάχυσης του φωτός, της επιφανείας του Αγίου Πνεύματος. Είναι η περίοδος του Παρακλήτου, ο οποίος φανερώθηκε μέσα από τον διδάσκαλο Ιωάννη Λόγο Χριστό, της χριστοποίησης και θέωσης του ανθρώπου και του αληθινού δηλαδή εαυτού Θεού, του εκδηλωμένου μέσα από ανθρώπινο σώμα, μέσα από την ανθρώπινη φύση που από την ατέλεια έφτασε στην τελειότητα. Στην πρώτη παρουσία του Λόγου πάνω στη γη, το τέλειο ενσαρκώθηκε, ο τέλειος Θείος Λόγος ενσαρκώθηκε και εξέφρασε την τελειότητά του. Εξέφρασε την συνείδηση της τελειότητάς του, της θεότητάς του, της ιότητάς του. Στη δευτέρα παρουσία του Λόγου, ο οποίος γίνεται μέσα στον κάθε άνθρωπο, μέσα στην ψυχή και την καρδιά του κάθε ανθρώπου. Αυτό φανέρωσε ο δάσκαλος Ιωάννης ως παράκλητος της δευτέρας παρουσίας, ο οποίος διέχυσε το θείο φως της αληθείας μέσα στην ανθρωπότητα. Μας έδειξε λοιπόν πώς από την ατέλεια φτάνει στην τελειότητα, από την ατελεία αγάπη στην τέλεια αγάπη. Οδηγεί λοιπόν στη θέωση, στην ουσιαστικά συνειδητοποίηση της θεότητάς του τον άνθρωπο, βήμα με βήμα, μέσα από όλες τις λειτουργίες, τις καθάρσεις, τις ενέργειες, μέσα από όλες τις αποδεσμεύσεις, μέσα από όλες τις μετουσιώσεις, μέσα από όλα αυτά τα οποία μας δίδαξε και μας φανέρωσε ως νέα μυστήρια, κενά μυστήρια για τον άνθρωπο, για να τα λειτουργεί στην καθημερινότητά του και να τον οδηγήσει τελικά στην εκδήλωση, στην ενεργοποίηση της θείας ολοκληρωμένης αγάπης του εαυτού Θεού που φέρει μέσα του και που είναι προορισμένος να εκφράσει πάνω στη γη, όντας σε σώμα. Η θέωση του ανθρώπου δεν είναι μια κατάσταση που απλά θα εκφραστεί στα πνευματικά πεδία. Είναι μια κατάσταση που είναι ο προορισμένος ο άνθρωπος να εκφράσει πάνω στη γη, όντας σε σώμα. Και δεν ξέρω πόσα χρόνια ακόμα μπορεί να περιμένουμε για να γίνει αυτό, αλλά να ξέρετε ότι αυτός είναι ο προορισμός μας και αυτό θα γίνει τελικά. Να είστε όλοι καλά, σας φιλώ με πολύ αγάπη.